Τι τράβηγμα ήταν αυτό, ρε? Παικτούρες μου, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο στο κανάλι μας στο YouTube Harris Fishing. Και σήμερα είναι μια καταπληκτική μέρα για εγγλέζικο, όπως βλέπετε. Επιτέλους, μετά από πολλή βροχή, αέρα και κρύο, μας έκανε τη χάρη να κάνει μια υπέροχη μέρα εδώ στο βαθύ της άμμου. Σήμερα τι θα δούμε στο βίντεο? Έχω φτιάξει το καλάμι μου, το οποίο κατάφερα και το έσπασα, και θα κάνουμε την πρώτη μας δοκιμή να δούμε μετά την επισκευή εάν δουλεύει σωστά όπως δούλευε πριν, και να δούμε, να κρίνουμε τα αποτελέσματα. Αν δεν έχετε δει το βίντεο από την επισκευή του καλαμιού, υπάρχει μέσα στο κανάλι με τίτλο «Σπάω το καλάμι μου». Αν θέλετε, πηγαίνετε δείτε το, να δείτε κι εσείς πώς φτιάχνουμε ένα χαλασμένο καλάμι. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο θα ήθελα να σας παρακαλέσω να κάνετε ένα like, ένα subscribe και εάν θέλετε κάντε και ένα hype. Και αφού τελειώσαμε με τα διαδικαστικά, δηλαδή βυθομέτρηση, φτιάξιμο μαλάγρας, πάμε να μαλαγρώσουμε και να ψαρέψουμε παρέα. Στο σημερινό βίντεο θα χρησιμοποιήσουμε ακροβάτι. Όπως συνηθίζω το χειμώνα χρησιμοποιώ ακροβάτι και το καλοκαίρι συνήθως πεκατίν. Έλα ρε, που πας να μετακώσεις κιόλας. Άιντε. Πρώτη ριξιά, παιδιά, για να δούμε. Κάναμε καλή επισκευή στο καλάμι. Νάτος και ο γατούλης. Ήρθε ο γνωστός κάτοικος. Περιμένει να φάει το ψαράκι. Το πήρε. Οπ. Είναι καλό. Είναι καλό το ψαράκι μας. Μάλλον. Δεν ξέρω τι είναι. Σαλπά. Όχι, σκάρος. Ένας ωραίος σκάρος. Λοιπόν, θα βουτήξουμε την απόχη μας. Έλα. Μπες μέσα. Ωραίος. Νάτος, παιδιά. Πρώτος σκάρος. Καλούτσικος. Θα τον κρατήσουμε. Είναι ωραίοι σκάροι. Κάνουνε ωραία σουπίτσα. Παίρνουμε, παιδιά, τσιπιές. Μια χαρά. Για να δούμε. Βγάλαμε και έναν κέφαλο πριν. Τον έδωσα στη γάτα. Πήρε. Το πήρε, είναι πάνω. Είναι πάνω. Για να δούμε τι είναι. Χαλαρώσουμε λίγο τα φρένα. Για σκάρο μου κάνει. Τι τράβηγμα ήταν αυτό, ρε? Αυτός είναι σκάρος, παιδιά. Τι είναι? Ναι, ένα σκάρος. Τι σας είπα? Κάτσε να πάρουμε την απόχη. Νάτος. Και είναι και καλούτσικος. Ωραία. Νάτος, παιδιά. Ο μάγκας. Καλός. Το πήρε μέσα βαθιά. Σταμάτα, ρε. Κόπηκε. Ωραίος σκάρος. Και αυτός μέσα στο κουβά. Πάμε, μάγκες. Πάμε να δολώσουμε τα πεκατίνια μας. Κάτσε να πάρω ακόμα ένα, γιατί μας έπεσε. Ωραίος σκάρος, ωραίο τράβηγμα. Μακάρι να τους κρατήσουμε. Το καλάμι είναι άψογο. Μια χαρά. Δουλεύει τέλεια. Οπότε, παιχτούρες μου, εάν έχει σπάσει και το δικό σας καλάμι και θέλετε να δείτε πώς το επισκεύασα, μπείτε στο προφίλ μέσα, έχω το βίντεο και δείχνω βήμα-βήμα πώς επισκεύασα το σπασμένο μου καλάμι. Πάλι πάνω είναι ένα ψαράκι, δεν προλαβαίνει να πάει το δόλωμα. Τα καταφέραμε, τα μαζέψαμε, είναι μικρό όμως. Εντάξει, οκ. Για να δούμε τι είναι. Και αυτός σκάρος. Σκαροκατάσταση. Κοντό παράμαλο, κοντή αρματοσιά, ό,τι πρέπει για σκάρους, κέφαλους, σάλπες, Γερμανούς. Το ιδανικό. Σιγά σιγά να ανοίξουμε και ασιαλούμ. Ωραία. Μια χαρά. Έλα.
Έλα, κοντά είσαι. Κοντά είσαι, έλα, πάρτο, το πήρε. Α, πάνω είναι. Πάνω είναι, παιδιά. Θα το κουράσουμε λίγο. Το καλάμι δουλεύει άψογα. Τι είναι? Γερμανός, τι σας είπα? Νάτος ο Γερμανός. Οπ, το άφησε. Προσοχή να μην μας τσιμπήσει, παιδιά, γιατί τρελή φαγούρα. Νάτος. Εντάξει, not bad. Ωραιότατα. Έχουμε κι άλλα στο βάθος, έχει θολώσει το νερό από τα αίματα, από τους Γερμανούς. Εδώ, να το καλάμι της Mavr, αυτό που το έχω φτιάξει. Εδώ είναι το σημείο της επισκευής, κανένα πρόβλημα. Σε δυνατά ψάρια, η παραβολικότητά του δεν άλλαξε καθόλου και είμαι πολύ ευχαριστημένος. Ένα μικρό σπαράκι. Εσύ ήσουν να βρε τόση ώρα? Άντε πάνε στη μάνα σου. Για να δούμε. Είναι εδώ ο γάτος, να του το δώσω. Έλα. Κάτω από το αυτοκίνητο, μια χαρά. Ακόμα ένα ψαράκι, παιχτούρες. Για να δούμε τι μπορεί να είναι. Θα χαλαρώσουμε και λίγο τα φρένα. Μαχητικό φαίνεται. Όχι. Ουαπ. Φύγε. Τι είναι ρε? Λιγδίτσα. Μικρή τσιπουρίτσα, παιδιά. Τσιπουρίτσα, παιδιά. Νάτι. Μικρούτσικη λιγδίτσα. Θα την αφήσουμε ελεύθερη. Να έχει κίτρινη γραμμή. Εδώ. Άντε στο καλό, θα σε πιάσω όταν μεγαλώσεις. Έτσι, παιδιά, προσέχουμε για να έχουμε τα μικρά τα ψάρια. Όταν δεν είναι στο σωστό μέγεθος, τα πετάμε. Καλό είναι να τα πετάμε μέσα. Έτσι, παιχτούρες μου. Αγαπάμε τη φύση για να μας αγαπήσει και αυτή. Και όταν θα μεγαλώσει θα το πιάσουμε. Έχουμε πιάσει και ακόμα ένα ψαράκι. Ζόρικο φαίνεται. Για να δούμε. Παίρνει τα φρενάκια του. Θα χρειαστεί λογικά απόχη. Για να δούμε. Τραβάει. Δεν βιαζόμαστε να το κουράσουμε με την παραβολή του καλαμιού. Δυνατό δείχνει. Το παλεύει. Το βάλαμε μέσα. Ωραία. Πάμε να το απαγκιστρώσουμε. Αναγκαστικά το κόψαμε. Να το, ωραίο. Έχει εξελιχθεί, παιδιά, σε πολύ ωραία βραδιά η σημερινή μέρα. Είναι 7 και 10. Να και μια αγόπα, ωραία. Μεγάλη. Το κόβει. Ωραία αγόπα. Και αυτή στον κουβά. Λοιπόν, παιχτούρες, και στο 90 ένα τελευταίο ψαράκι. Τι είναι? Ουαπ, μελανούρι. Καλό είναι. Πάμε ρε παιχτούρες να δούμε τι κάναμε εδώ. Σήμερα ήταν καλούτσικη μέρα. Μια χαρά. Ω παλάκια. Να τη ψαριά μας σήμερα. Παιχτούρες μου, αυτό ήταν το σημερινό μας ψάρεμα. Αλλά πιάσαμε αρκετά καλά κομμάτια, όπως είδατε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την υποστήριξη. Κάντε ένα like αν σας άρεσε το βίντεο. Το καλάμι δουλεύει άψογα, όπως είδατε, κανένα πρόβλημα. Η παραβολικότητά του είναι τρομερή. Και όσοι θέλετε να φτιάξετε και το δικό σας καλάμι, υπάρχει βίντεο στο κανάλι Harris Fishing. Να το τσεκάρετε και να δείτε πώς φτιάχνετε ένα σπασμένο καλάμι. Τα ξαναλέμε σύντομα, τα φιλιά μου. Bye bye.